Είναι η στιγμή της αποκάλυψης της επιγραφής του κτηρίου της Εστίας Επιστημών Πάτρας με τον τιμητικό τίτλο «Εστία Επιστημών Πάτρας Κωνσταντίνος Δημητριάδης». Αφήνετε. Αφήστε τελείως. Η φιλεκπαιδευτική εταιρεία διοργάνωσε στην Εστία Επιστημών Πάτρας τιμητική εκδήλωση για τον εταίρο και μέγα δωρητή Κωνσταντίνο Δημητριάδη. Θέλω καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την τιμητική για μένα παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση της φιλεκπαιδευτικής εταιρείας. Πρόκειται για μια κτηριακή προέκταση των Αρσακίων Σχολείων της Πάτρας στην περιοχή Πλατάνη του Ρείου, όπου η παιδεία έχει τον πρώτο λόγο με εργαστήρια και ειδικές συνεδρίες. Θεωρώ ότι για την Πάτρα είναι ένα καύχημα η Εστία των Επιστημών Πάτρας, που θα δείχνει ότι η ιστορική αυτή πόλη, εκτός από τις άλλες δραστηριότητες που διαθέτει, έχει και αυτό τον πόλο παιδείας. Η Εστία Επιστημών Πάτρας είναι ένας πρωτοποριακός χώρος μάθησης που προωθεί την αναζήτηση της γνώσης και την ανάπτυξη της δημιουργικής σκέψης μέσα από την ενεργή συμμετοχή. Μεγάλη μέρα η σημερινή για το Αρσάκιο Πατρών. Δεν υπάρχει πλέον καμία αμφιβολία ότι η Εστία Επιστημών Πάτρας έχει μπει σε μια καινούργια πορεία με τον εμπλουτισμό και τη διεύρυνση του εκπαιδευτικού της προγράμματος. Η μάθηση στην Εστία Επιστημών της Πάτρας δεν ακολουθεί τον παραδοσιακό τρόπο διδασκαλίας, αλλά κατακτάται μέσα από την αλληλεπίδραση με τα διαδραστικά εκθέματα και την πειραματική διαδικασία. Έχουμε αρκετό δρόμο ακόμη να κάνουμε, αλλά το βασικό στοιχείο είναι ότι είμαστε σε μια εξαιρετική θέση να λειτουργεί η εστία πλήρως, χωρίς κανένα πρόβλημα. Θέλω να επαναλάβω και δημόσια την πρόθεσή μου να εξακολουθήσω, να στηρίζω την Εστία Επιστημών, ελπίζοντας ότι θα συμβάλλω έτσι στην προώθηση του όντως πρωτοποριακού έργου της. Αξίζει να αναφέρουμε πως οι σύγχρονες εγκαταστάσεις της Εστίας Επιστημών Πάτρας Κωνσταντίνος Δημητριάδης μπορούν να διατίθενται σε εγκεκριμένους εκπαιδευτικούς φορείς για τη διοργάνωση εκδηλώσεων που έχουν πάντα σχέση με τους στόχους και τη φιλοσοφία της εστίας.